Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα παίξουμε Roblox. Τι παιχνίδι θα μπούμε, δεν ξέρω. Θα μπούμε αυτό εδώ το παιχνίδι. Λοιπόν, και αυτό το παιχνίδι, παιδιά, θα σας εξηγήσουμε για όσους δεν ξέρετε πώς παίζεται. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι παίζεται... Ο ένας είναι ο killer και ένας ο survival και πρέπει οι survival να κρυφτούν και μόλις κρυφτούν αυτός να βγει και να πρέπει να τους σκοτώσει. Είναι σαν survive the killer, όσοι το ξέρετε και αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν παιδιά, ναι. Τώρα θα μπούμε match σε 31 δευτερόλεπτα και αυτό θα σας σταματήσουμε μέχρι να μπούμε. Λοιπόν παιδιά, μην με ρωτήσετε γιατί έχει αγορίστικο skin. Έχει γιατί της είχε κάνει prank μια φίλη της και αυτό δεν αλλάζει, παιδιά, ξέρετε τώρα το skin και αυτά, και θα το αλλάξει άλλη φορά. Ναι, θα διαγράψω το Roblox και μετά θα το ξανακατεβάσω. Και απλά άλλαξε skin. Απλά άλλαξε skin. Όντως. Δεν χρειάζεται να... Άλλαξε skin. Τέλος πάντων, εδώ πέρα έχουμε μπει στον υπόνομο και ο killer δεν είμαι εγώ πάντως. Αχ! Θα με σκοτώσει. Ναι. Ναι. Περνάω πολύ ωραία και καλά. Μας κάνουμε. Δεν μας κάνουμε. Γιατί? Με έκανε. Σε κάνω. Έλα. Σε έκανε. Περίμενα σε κάνω. Με έκανε. Βοήθεια. Παιδιά, σως. Σως. Κάποιος με έκανε, εντάξει. Οκ. Τρέξε. Oh my god. Λοιπόν, σε βλέπω. Οκ. Δες με, ναι, παίζω τώρα ακόμα. Λοιπόν, παιδιά, θα μπούμε στον επόμενο γύρο για να μπούμε. Μπαίνουμε. Ηθοποιώ. Θα μπούμε μετά Rainbow Friend, με πρώτα το 1 και μετά το 2. Όσοι δεν το ξέρετε, θα σας το εξηγήσουμε όταν μπούμε εκεί. Μπαίνουμε match. Διαλέγουμε μια πιστούλα. Εμένα μου αρέσει το πάρκ γενικά. Το πάρκο. Γι' αυτό έχουμε μαζευτεί όλοι εδώ πέρα. Λοιπόν... Τι είσαι? Killer, παιδιά. Γι' αυτό θα δείτε και πώς είναι και ο killer. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα μπούμε και θα πρέπει να σκοτώσουμε στο χώρο μας. Πρέπει να σε σκοτώσουμε, οκ. Ο killer, παιδιά, είμαι εγώ πέρα. Ποιος κάνει έτσι? Τον βλέπεις αυτόν που κάνει έτσι? Όχι, δεν ξέρω που είναι. Κανείς. Αντίο. Ξέρω που έχουν ανέβει. Εδώ, ναι. Γιατί? Τη σκοτώσαμε, παιδιά. Μπαμ. Τους σκοτώσεις όλους. Όχι, ένα άτομο. Όχι ρε φίλε. Καλά, εγώ ψάχνω φωτιστή γιατί εγώ δεν βρήκα. Δεν ξέρω τι φάση, αλλά παιδιά... Δεν με βλέπω να περνάω, δεν περνάω, παιδιά. Δεν με βλέπω να περνάω, δεν περνάω, παιδιά. Κάποιος τον έκανε ή πέθανε? Άιντε από εκεί.
Πάμε να πιάσουμε και αυτόν εκεί πέρα που χορεύει σαν τρελός. Πόσα λεφτά έχεις? Ποιος τον έκανε, ποιος την έκανε, ποιος την έκανε, ποιος το καλός. Έχω χάσει, παιδιά. Έχασα. Λοιπόν, παιδιά, μπήκαμε κι άλλο μάτς. Και μετά θα πούμε λίγο φαίνεται απλά τώρα, ναι. Οκ, είμαι στο βράδυ αυτή τη φορά. Λέει αυτός εδώ είναι ο killer. Ο killer που μας κυνηγάει. Αυτό θα ανέβουμε γρήγορα εδώ πέρα. Και ανεβαίνουμε και σε αυτό εδώ. Είναι σε σκαλοπατάκι υποτίθεται. Και είναι ο killer μας. Απλά κάποιον σκότωσε. Μπήκαμε έτσι μαζί. Στο σύραγγα. Δεν έχει σύραγγα ακριβώς. Ναι, να σε. Λοιπόν, παιδιά, παίζω με έτσι τη κάμερα. Μπαίνει θα με σκοτώσει. Με σκότωσε. Δεν θα σου πω, να σου πω που είμαι για να με κάνεις. Θα με κάνει ένας άλλος. Τον σκότωσαν και τον άλλον. Σε σκότωσαν εσένα. Σου έρχομαι, είμαι αυτός με τα 6, 5, 4, 5, 4. Σε σκότωσαν. Ναι. Αντίο, παιδιά, εγώ πέθανα. Γελό. Παιδιά, μπήκαμε Rainbow Friend. Τώρα θα μπούμε και το... Λοιπόν, παιδιά, τώρα μπαίνουμε match. Κατευθείαν. Οκ. Μπήκαμε, νομίζω. Ναι, μπήκαμε. Ναι. Πού είμαι? Δεν μου έχει ανοίξει. Εμένα εδώ είμαι. Εδώ είμαι. Δεν είσαι σε ένα περίεργο δωμάτιο. Όχι που... ναι, τώρα. Ωραία, βγαίνω εγώ. Έξω και μαζεύω το κουτάκι. Κοίτα εγώ. Παιδιά, τι μου έχει γίνει δεν ξέρω. Σας έχουμε update. Παιδιά, δεν πέθανε κάτι. Απλά... Απλά, παιδιά, μπήκα επόμενο round. Μπήκαμε επόμενο round. Δεν ξέρω αν θα με βάλει, αλήθεια τώρα. Περιμένω μαζί σας να το δούμε αυτό. Πέθαναν πόσα άτομα. Λέω ότι πέθανα κι εγώ, αλλά... Κάτσε να δούμε. Όχι, είμαι το μοναδικό κορίτσι. Αγόρι. Δεν ξέρω τι φάση. Τώρα θα ξαναμπούμε γιατί... Ναι, μου γίνει αυτό εμένα. Πάμε chapter 1. Θα παίξει από το κινητό μου επειδή της έκλεισα από μπαταρία. Ωραία. Να πάτε να ελέγξετε τα βιντεάκια όλα από το Girl and Boy. Και το short Και το short. που ανέβηκε σήμερα. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό που ακούγατε πριν δεν ήταν τίποτα. Μπεμπέλη, η μπεμπέλη δεν είναι κάτι. Τέλος πάντων. Έλα, πες ρε. Μπαίνουμε κύκλο. Εμένα μου έχει καρακολλήσει. Εγώ έχω μπει κύκλο. Κι εγώ. Μου έχει καρακολλήσει. Να, παίζω από το κινητό μου γι' αυτό τη λένε έτσι πλέον. Μου έχει καρακολλήσει. Για μου έχει καρακολλήσει τα αλήθεια. Βλέπετε που πατάω αυτό το κουμπί και δεν πατάω. Oh no. Yeah, no, no. Α, μπήκαμε. Yeah, no. Μπήκαμε μάτς. Και λέμε μπορεί να με βάλει. Για να δούμε θα με βάλει. Πιστεύετε ναι ή όχι? Γράψτε στα σχόλια. Λοιπόν. Ναι. Ναι, παιδιά, με έβαλε. Μου δώσατε τη δύναμή σας. Όσοι κάνατε εγγραφή και like, μου δώσατε όλη τη δύναμή σας. Εγώ πάω να μαζέψω πρώτη όλα τα κουτάκια. Το πήρα εγώ, έχω 2 κουτάκια.
Εγώ έχω 4 κοντά. Αλήθεια. Έχω 3. Πάρω μαζί τους και το τέταρτο. Εγώ έχω 2. Πήρε και το τέταρτο. Στέλνω το είδο μπλου αυτό. Γεια σου μπλου. Το φάει μια άλλη. Ναι, την έφαγε. Σε έφαγε. Όχι, έφαγε μια άλλη όμως. Άφησε 2. Έχω 3. Και 4. Μπορεί και... Α, εκεί ναι, Μπαμ. Να, κουτάκι. Έλα, το πήρες. Κουτάκι. Περίμενε με ρε. Από πατρώμαξε από το... Στο θέατρο είναι μπλου. Δεν ξέρω. Εσύ που είσαι στο θέατρο? Είμαι στο θέατρο και έχω 2 κουτιά. Με τα επιπλέον 4 που είχα πριν. Είναι μπλου. Όχι. Τώρα νομίζω θα έρθει κάπου. 4. Έλα. Για εδώ μέσα. Πάω εδώ μέσα. Yeah. Βγαίνουμε από εδώ μέσα μάλλον. Πάμε προς τα... όχι. Τώρα προχωράμε ευθεία. Όχι. Όχι. Είναι ο μπλου στο θέατρο. Όχι, δεν ξέρω, δεν είναι. Οκ. Θέλουμε ακόμα 4 κουτιά. Εγώ δεν έχω ούτε ένα. Ούτε εγώ τώρα. Ναι. Τίποτα. Στρομπερέλι φαμιτζέ. Πάμε εδώ. Εγώ είμαι στην αρχική θέση. Πού είναι αυτά τα 4 κουτιά άραγε? Μπορεί να το έχει πάρει κάποιος και να τα βάζει. Ναι, εδώ είναι. Όχι. Βρήκες. Όχι. Α, Τρώμαξα από τον άλλο. εγώ ήμουν αυτή. Αλήθεια. Ναι. Γεια σου. Τόσο ώρες τραβάμε το βίντεο εντωμεταξύ. Α, Φύγε. Θα πάω πρόωρη. έχω πάει και δεν θα με σκοτεί. Έχω έρθει εδώ, δεν θα βρεις. Να το δείχνει που είναι το κουτί. Ναι. Το πήγα να το πάρω σχεδόν. Το πήρα. Πλάκα μου. Εγώ το πήρα, όχι εσύ. Όχι. Είναι εδώ. Βρήκα από πού είναι. Όχι! Ο Μπλου. Σε φαγε. Τραβάμε και πείτε. Δεν με είδε. Πώς γελάω έτσι. Δεν ξέρω. Μια πλάκα. Yeah! Yeah! Θες να πεθάνω? Παιδιά, θέλετε να πούμε ένα άλλο παιχνίδι? Αν ναι, γράψτε στα σχόλια. Όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή, τα ποσοστά όμως που μας βλέπετε, το 10.000 δεν έχετε κάνει εγγραφή. Το 10.000 ακούτε ρε παιδιά, δηλαδή άντε τώρα. Wow, να πηγαίνετε όλοι στο Instagram μου που είναι κάτω από το... Τέλειο που γυαλίζει. Εγώ το θέλω, είναι δικό μου.
Έχουμε ένα πράγμα που γυαλίζει σημαντικά. Και στο Girl and Boy θα βρείτε εκεί πέρα την αφίσα που θα γράφει όλα τα ωραία και τέλεια πράγματα που θα μπορείτε και να κερδίσετε αλλά και να πάρετε επιπλέον. Παιδιά, μαζεύουμε σκυλοτροφές τώρα. Επειδή στον... Ποτέ μη το λες. Ωραία. Θα πεθάνω, παιδιά. Και ο πράσινος πρέπει να ήταν τέτοιο. Καμία τροφή, σίγουρα. Τι είναι αυτή, έτσι. Μπράβο. Λοιπόν, παιδιά. Λες και το ξέρα. Δύο λιχουδίτσες. Είναι λες και με ακούει από το παιχνίδι. Αχ, με τρόμαξε ο χαζός. Άντε τώρα εγώ να βρω από πού να πάω. Από εδώ έχει και μια λιχουδιά. Εκεί που είναι πέρα. Δεν θα πάω. Ούτε παιδεύει, δεν παιδί. Ό,τι να είναι. Πού πά... Ανέβηκε ο πράσινος. Oh my god. Στο καλό. Ελαττωθεία και κεθώ. Πάμε. Ανήτα συμπαθία, ανήτα συμπαθία. Τικ-τακ, μπαραμπου. Τικ-τακ, τικ-τακ. Yeah, yeah. Θα μου λες αν έρχονται, Δεν ξέρω που είναι. Εγώ εσένα κοιτάω. Κοίτα και τους άλλους να μου λες και που είναι. Όχι. Να χάσεις και να πούμε άλλο παιδιά. Δεν θα χάσω. Όχι ρε. Ακόμα 4 άτομα, παιδιά. Πάμε λίγο. Πάμε να βρείτε στο Girl and Boy, είπαμε, να βρείτε την αφίσα μας που έχουμε εκεί πέρα τα top πράγματα, σαπούνια, το ένα, το άλλο, ό,τι και να πάρετε. Τα σαπουνιά στο e-shop. Δεν θα τα έχω βάλει ακόμα, αλλά θα έχω το link στην περιγραφή, γι' αυτό μπείτε να το δείτε. Μα δεν έχεις κάτι, ναι. Λοιπόν, παιδιά, θα έχουμε το link στην περιγραφή και άλλα πολλά προϊόντα μπορεί να έχετε αγοράσει από εκεί πέρα. Άντε, προχώρα ρε. Τώρα κάτι φωτάκια νομίζω. Όχι. Ναι, κάτι φωτάκια. Ναι. Τρέχω μια γρήγορη. Μπορεί όμως να μπει κάποιος. Ω, δεν έχει το ελέγχο. Άισε το καλό τώρα. Να μην μιλήσω για ποιο λόγο, άισε το καλό. Άι από εκεί. Λάβα. Τι σου πήγε. Μου τι πήρε. Παιδιά, είναι άδει.
Ευχαριστώ καλό. Έβαλαν λάμπες, γι' αυτό κάνει έτσι. Φίλε μη φέτες δηλαδή. Άιε μωρέ και εσύ τώρα. Μπιτ και μπιτ και μπιτ. Βγάτα. Ναι, είναι ο πορτοκάλις, το ξέρουμε. Άιντε από εκεί τώρα όμως. Ελπίζω παιδιά να είδατε μια φατσούλα γλυκούλα. Είναι λες και κάποιος χτυπάει κάτι. Αν βάλω κι εγώ αυτές θα γίνουν 12 οι λάμπες. Να κι ο άλλος με το σύρεγγα. Δεν κανένας. Ωραία. Εκεί όχι. Πού είναι η άλλη μία? Πατάω στα πατουσάκια. Τι? Στον πράσινο τον άκουσες, αλλά εγώ είδα και τον blue λίγο. Yeah, guys, yeah. Παιδιά, ναι, ξεκίνησε το match μου. Τώρα πάμε προς τα μέσα. Συνεχίζουμε. Εδώ πέρα έχουν μια μπαταρία στα γέλια μου. Πόσες μας μένουν ακόμα? Όχι κι αυτός τώρα, αυτός μας έλειπε. Φύγε. Όλη σφυριά βαράει όμως. Δείτε εμένα μέσα από το κουτί, με καραφλί, δεν βλέπετε? Κοίτα. Εγώ είμαι μέσα από το κουτί. Γιατί έχετε πρόβλημα? Άι από εκεί και εσύ. Άι φύγε, δεν με θέλει, δεν με κάνει, Πού είναι το Εκεί πέρα τη βλέπω. Σε αυτήν εδώ την πόρτα, τι να έχει άραγε? Δεν είναι ρε, έχει αυτό το ασπράκι. Ναι, ο φακός μου είναι. Όχι. Φακός είναι. Παιδιά, είναι φακός, νάτος και σε μένα το έχει. Είμαι κοινωνικός. Άντε, το πήρε. Τη μία την μπαταρία εξαιτίας εμένα τη βρήκανε. Αλλιώς δεν θα την έβρισκαν. Θα ψάχναν για όλη τη ζωή τους, για όλα τα χρόνια τους. Εξαιτίας εμένα βρήκαν. Γιατί εξαιτίας? Γιατί τη βρήκα εγώ. Λοιπόν, παιδιά, μπαίνουμε κι άλλο μάτς.
Έχετε δει YouTuber να το περνάει αυτό το πράγμα? Όχι. Ναι, είμαστε YouTuber. Γιατί τι είμαστε? Να κάνουμε κάθε μέρα βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, συνεχίζουμε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε να κάνετε ένα like, εγγραφή, κανονίστε και τα λέμε.